Τώρα τραβάει. Τώρα τραβάει, να ξέρεις, κανονικά. Τραβάει. Έλα, πήγαινε για να κάνω κι εγώ ένα για να φύγουμε. Όταν πέρασε το στην πέντε του κάπου πολύ ρε, βάζει και αυτό. Άρα να δούμε τώρα. Έρχεται αμάξι πρόσφυγα. Έρχεται ένας κυνηγός. Είναι από τη Λέσχη 4x4 ανέμισης. Θα βγάλει κα κουμπούρι, θα μας κυνηγάει. Καλιφόρνια. Ο κόσμος με την αλατιέρα. Ρίχνα. Τι γίνεται ρε μαλάκα εδώ σήμερα να κατεβούν εδώ. Τι γίνεται εδώ γάμο έχουν πάνω. Όχι, του κόψει τα πόδια του γέρου. Τι έχει εδώ χιόνια, έχει κατάματα. Εμείς ήρθαμε εδώ να στρίψουμε για καλύτερα και εδώ έχει χιόνι. Περίμενε πώς. Κι άλλος έρχεται. Ρε τι έχουμε. Κόλλησα έχει βάλει εδώ μετράει μια ώρα βίντεο. Όχι το... Δεν έχει τέτοια, κάνετε εσύ ό,τι θες. Ωραία, έρχεται κι άλλος, τι να κάνουμε τώρα. Κι άλλος έρχεται. Πρέπει να έχει αλήθεια γάμο πάνω. Τι κάνει ρε, κι άλλος κατεβαίνει. Κράτα δώρα ένας να πάω να ανέβω. Το μαλάκι. Μία θα ανέβω γιατί θα το σπάσω πάμε. Κοίτα να με κλειστείτε μεταξύ σας. Βάλε ζώνη. Μη φύγεις τώρα. Έρχεται τον Γκόες, περίμενε. Μη δείξεις ρε πλάκα, το κάνουμε στο ίντερνετ. Και μην μπορείς πάνω να χαλάς τα μάξι. Ρε φίλε. Μαλάκα τι ροδιά. Καλό δώσε. Τελικά. Μαλάκα 18 και τα ξεφτιλίζει ρε μαλάκα. Ναι, αυτή. Έλα εδώ από πίσω. Φορά και κράτος ρε μαλάκα. Δεν παίζεται με το κράνος ρε μαλάκα. Θα ακούσουμε κακατήλι, θα το κόβω.